καλημερίσουμε τον κύριο Νίκο Σοφιανό, μέλος του Πολιτικού Γραφείου της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Κύριε Σοφιανέ, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Χατζηνικολάου. Θέλουμε να μας δώσετε το κλίμα από τη σημερινή απεργιακή κινητοποίηση, να μας πείτε ποια είναι τα αιτήματα και ποια είναι τα συνθήματα των εργαζομένων. Είμαι στην απεργιακή συγκέντρωση των συνδικάτων, των ομοσπονδιών, των εργατικών κέντρων εδώ στα Προπήλαια, σε μια γεμάτη πανεπιστημίου από χιλιάδες εργαζόμενους αλλά και φοιτητές. Το κλίμα ένα χρόνο μετά το έγκλημα στα Τέμπη σημαδεύει αυτή την απεργιακή κινητοποίηση, η οποία οργανώθηκε απέναντι στην ανυπόλυπτη ΓΕΣΕΕ, η οποία συμπολιτεύεται την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Είναι μια απεργιακή συγκέντρωση πανελλαδική που οργανώθηκε για πρώτη φορά από 37 εργατικά κέντρα, την ΑΔΕΔΗ, 22 μεγάλες ομοσπονδίες, αποδείχνοντας ότι απέναντι σε αυτή την κυβέρνηση, στην πολιτική που γεμίζει με ακρίβεια, με νέες ζώνες φτώχειας, με τσακισμένους μισθούς, υπάρχει μια μαχητική αντιπολίτευση, υπάρχει μια αντιπολίτευση που στριμώγνει το Μητσοτάκη και την κυβέρνησή του, απαιτώντας και διεκδικώντας άμεσα μέτρα. Συλλογικές συμβάσεις, αυξήσεις στους μισθούς, μέτρα ενάντια στην ακρίβεια και φυσικά μέτρα τα οποία με αφορμή και το έγκλημα στα Τέμπη δίνουν την δυνατότητα στο λαό μας να παλεύει από καλύτερες θέσεις. Πείτε μου παρακαλώ κύριε Σοφιανέ, οικονομικά τι κόστος έχουν τα μέτρα που ζητάνε οι εργαζόμενοι, δηλαδή η επαναφορά του 13ου και 14ου μισθού και η αύξηση 10% στους μισθούς των δημοσίων υπαλλήλων, έχουν ένα κόστος που μπορεί να το αντέξει η ελληνική οικονομία? Πρώτα απ' όλα η ελληνική οικονομία αντέχει να επιδοτείται με δισεκατομμύρια ο Ζελένσκι στον πόλεμο στην Ουκρανία, αντέχει να στέλνουμε φρεγάτα στην Ερυθρά Θάλασσα έξω και πέρα από τα σύνορά μας, αντέχει μια τεράστια κερδοφορία των σούπερ μάρκετ, των τραπεζών, των μεταφορικών εταιριών, των ξενοδόχων. Αυτό που βάζουμε επιτακτικά είναι ότι οι ανάγκες μας πρέπει να μπουν πάνω από τα κέρδη τους. Με αγώνες οι εργαζόμενοι ήδη υπογράφουν συλλογικές συμβάσεις εργασίας με αυξήσεις στους μισθούς. Με αγώνες οι συνταξιούχοι απαιτούν συντάξεις οι οποίες δεν θα τελειώνουν στις πρώτες 10 μέρες του μήνα και συνολικότερα, αν θέλετε, πρέπει να έρθουμε σε σύγκρουση με αυτή την πολιτική που λέει τι να κάνουμε, οι αντοχές της οικονομίας είναι αυτές. Επομένως λέτε ότι είναι θέμα πολιτικών επιλογών. Είναι θέμα πολιτικών επιλογών, είναι θέμα να συγκρουστούμε με την πολιτική που έχει τη σφραγίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι θέμα να συγκρουστούμε με την πολιτική που τα δίνει όλα για τεράστια κερδοφορία του κεφαλαίου, η οποία συνδυάζεται με τσακισμένους μισθούς και με γενικευμένη ακρίβεια. Τώρα, θα μείνω στην ακρίβεια και αυτό είναι το τελευταίο μου ερώτημα, γιατί είναι και δύσκολη η επικοινωνία μας, επειδή είστε στη συγκέντρωση, έχει πολύ θόρυβο και δεν σας ακούμε καθαρά. Θέλω να μου πείτε ποια είναι η τοποθέτηση του ΚΚΕ για το θέμα της ακρίβειας. Με ποιον τρόπο θα μπορούσε η κυβέρνηση να αντιμετωπίσει αυτό το πραγματικά κορυφαίο ζήτημα για τα νοικοκυριά? Έχουμε καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις με τη μορφή τροπολογιών στην Βουλή, οι οποίες απαιτούν να καταργηθεί ο ΦΠΑ στα είδη πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης. Να καταργηθεί οι ειδικοί φόροι οι οποίοι υπάρχουν στη βενζίνη, υπάρχουν στο ηλεκτρικό ρεύμα, στα πλαίσια της πράσινης μετάβασης. Και βεβαίως να υπογραφούν συλλογικές συμβάσεις εργασίας με πραγματικές αυξήσεις στους μισθούς. Να αποδοθούν οι τριετίες κανονικά και όχι με τον τρόπο που επιχειρεί η κυβέρνηση. Αυτά τα μέτρα μπορούν να δώσουν μια ανάσα σε ένα λαϊλατημένο λαϊκό εισόδημα και το κυριότερο μέσα από αυτό τον αγώνα μπορούμε να βάλουμε επιτάπητο στο ζήτημα ότι δεν πάει άλλο με αυτή την πολιτική, δεν πάει άλλο με αυτή την κατάσταση, δεν πάει άλλο με αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία τσακίζει μια δύσκολη καθημερινότητα του λαού μας. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Νίκο Σοφιανό, το μέλος του Πολιτικού Γραφείου της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ. Καλημέρα κύριε Σοφιανέ, καλή συνέχεια. Καλημέρα.